Δεν κουνά από την άκρη του δρόμου. Ντυμένη στα μαύρα, σκυφτή, με τα λευκά μαλλιά της λιμένα, τα στήθη γδαρμένα. Πασχίζει να κρύψει με το σώμα της, να προστατέψει το άψυχο κορμί του μονάκριβου γιού της. Ανασηκώνει για λίγο το βλέμμα, λιποθυμά, σε λίγο συνέρχεται. Ακούει τα συνθήματα των οργισμένων διαδηλωτών, ενώνει τη φωνή της μαζί τους και μπαίνει επικεφαλής στην πορεία. Η φωτογραφία της μάνας με ολάνυχτα τα χέρια σαλαβωμένες φτερούγες να σπαράζει πάνω από το σκοτωμένο παιδί της, η εικόνα σύμβολο του ταξικού ηρωισμού και θυσίας, θα συνταράξει τον ποιητή Γιάννη Ρίτσο και θα του εμπνεύσει τον επιτάφιο. Επιτάφιο θρήνο κάθε μάνας που χάσε παιδί στον αγώνα, θρήνο όλων των καιρών, θρήνο της Ρωμιοσύνης.